είπε, τι έγινε? Τίποτα, κόρη μου, τίποτα. Τίποτα. Μόνο που έχω δουλειά πρέπει να φύγω. Δώσ' μου το παλτό μου. Αύριο το πρωί να είσαι εδώ, ξέ. Θα έρθω εγώ πάλι να σας δω. Κούς. Εντάξει, κάνουμε τώρα. Άντε, μη στεναχωριέσαι για τίποτα. Άντε, κόρη μου. Άντε. Άκου να σε πω, Γιώργο. Και εσύ, Ασπασία. Να μην γνιάζεστε για τίποτα. Κούς. Όλα θα τα βολέψουμε. Άντε. Ναι, Γιώργο μου. Αύριο. Θα σας δω αύριο. Καλό βράδυ. Παναία μου, Παρθένα μου, μεγάλο κακό με βρήκε. Χαμένα τα έχω οι άμυροι και δεν ξέρω τι να κάνω. Γι' αυτό, Παναία μου, βοήθαμε και αυτή τη φορά. Ο Θόδωρος με το είπε ορθά κοφτά. Παράδες άλλους δεν με δίνει. Γι' αυτό κι εγώ ήρθα σε σένα. Να με φωτίσεις και αυτή τη φορά τι θα κάνω. Εσύ όλες τις ανάγκες μου τις ξέρεις. Όλα μου τα ξέρεις. Το Γιωργάκι μου μεγάλο κακό τον βρήκε. Χάνει το μαγαζάκι του Παναία μου. Παράδες άλλους δεν έχει να τα φέρει βόλτα. Και ο Θεόδωρος με μήνυσε το Μηνιάτικο. Θα αργήσει να με το στείλει, εγώ γρόση δεν έχω να του δώσω. Αμαρτία είναι να τα αφήσουμε αβοήθητο το παιδί. Γι' αυτό, Παναία μου, το δαχτυλίδι της μητέρας μου που σε έχω μέσα στα τάματά σου, δώσε μου το, να το πάω στο Βαρούχο, να πάρω λίγους παράδες. Και μετά μόλις πάρω το Μηνιάτικο, θα πάω να το πληρώσω και εγώ θα σας το ξαναφέρω πάλι πίσω, δικό σου θα είναι. Για λίγες μέρες μόνο, Παναία μου, και πάλι δικό σου θα είναι. Αμαρτία είναι να το αφήσουμε το παιδί αβοήθητο. Αμαρτία δεν είναι? Εγώ αύριο πρωί θα πάω εκεί που ξέρεις και μετά θα τραβήξω ίσα με στην Αγαθό. Ευχαριστώ, Παναία μου. Μεγάλο βάρος με έφυγε. Χίλιες οι δόξες, Παναία. Χίλιες οι δόξες.